Καλά. Πώς είστε? Αγωνιζόμαστε για την πόλη. Όλοι αυτό. Αγωνιζόμαστε αυτό. Ειδικά τώρα πρέπει να αγωνιστούμε όλοι μαζί. Και αυτό πρέπει να τονίσουμε σήμερα. Αυτό. Πριν όμως ξεκινήσουμε, διάβασα εδώ στα χαρτιά μου Let's Do It. Το Let's Do It είναι. Θέλω να ξεκινήσουμε από αυτό. Τι είναι ακριβώς το Let's Do It? Λοιπόν, το Let's Do It είναι μια παγκόσμια εθελοντική κίνηση που ξεκίνησε το Μάιο του 2008 από την Εστονία. Το 2008. 2008 από την Εστονία. Δηλαδή αυτοί οι άνθρωποι μαζευτήκαν 50.000 άνθρωποι και σε μια μέρα μαζέψαν 10.000 τόνους σκουπίδια από τη χώρα τους. Από τότε αυτή η κίνηση μετατράπηκε σε παγκόσμια ιδέα. Και με τον τίτλο Let's Do It το κάνουμε όλοι, όλους τους πλανήτες. Μάλιστα. Για όλους ο πλανήτης καθαρίζει τη συγκεκριμένη μέρα μια συγκεκριμένη περιοχή. Ας πούμε στις 14 του Απρίλη στη Λαμία θα καθαρίζουν το Ξηριά, στην Αθήνα θα καθαρίζουν κάπου αλλού, σε όλες τις πόλεις της Ελλάδος καθαρίζουν ένα συγκεκριμένο σημείο, σε όλες τις πόλεις της Ευρώπης καθαρίζουν. Μια συγκεκριμένη μέρα. Μια συγκεκριμένη μέρα το χρόνο. Μάλιστα. Είναι πολύ καλή κίνηση και πιστεύω να διαδοθεί. Ποιες δράσεις έχουμε? Έχουμε στο Ξηριά, δηλαδή καθαρίζουμε το Ξηριά. Ο Ξηριάς είναι ένας παράδεισος δίπλα στην πόλη της Λαμίας, ο οποίος δυστυχώς εμείς οι πολίτες το έχουμε μετατρέψει σε σκουπιδαριό. Αν πάτε, δεν ξέρω αν έχετε πάει προς τα εκεί, αν έχετε οδηγηθεί προς τα εκεί, θα δείτε ότι είναι όλο σκουπίδια, δομικά υλικά, ξύλα και ό,τι άλλο μπορεί να φανταστεί ο καθένας. Είναι η εύκολη λύση της Λαμίας. Δηλαδή κάποιος τώρα έχει κάποια σκουπίδια στο σπίτι του, δεν έχει που αντί να πάρει τηλέφωνο το Δήμο, που ο Δήμος έχει τη συγκεκριμένη υπηρεσία, και να ρωτήσει πού μπορώ να πάω αυτά τα σκουπίδια, πού μπορώ να τα αφήσω, πάει και τα πετάει στο Ξηριά. Είναι εύκολη λύση. Είναι εύκολη λύση. Ο Δήμος λες και που είπα, ναι, θα δείτε ότι μέχρι το σημείο που φτάνουν τα αυτοκίνητα, έχουν πρόβλημα στα αυτοκίνητα και γεμάτα σκουπίδι. Στο σημείο που σταματάει ο δρόμος για τα αυτοκίνητα, από εκεί και πέρα είναι πανέμορφος ο Ξηρίας. Γι' αυτό σήμερα υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι που κάθε απόγευμα, κάθε πρωί, κάθε μεσημέρι περπατάνε στο Ξηρία. Είναι δηλαδή ένας φανταστικός χώρος αναψυχής. Αρκεί όμως μία μέρα το χρόνο να γίνεται συγκεκριμένη. Κοιτάξτε, είναι μια παγκόσμια ημέρα. Είναι μια παγκόσμια ημέρα για αυτό το σκοπό. Η Πρωτοβουλία Ενεργών Πολιτών όμως Λαμίας δεν καθαρίζει μόνο τη συγκεκριμένη ημέρα. Εμείς κάθε μήνα καθαρίζουμε και μια περιοχή. Ας πούμε, τον επόμενο μήνα θα καθαρίσουμε το σιδηροδρομικό σταθμό. Πριν αναφερθούμε στο τι έχετε κάνει μέχρι τώρα, να σας ρωτήσω αν ο Δήμος είναι κοντά σας, αν σας στηρίζει. Ο Δήμος είναι αρρωγός. Σε αυτό το θέμα είναι αρρωγός. Και να πούμε εδώ ότι ο Δήμος πλέον, όσο ικανός και να είναι, όσο καλά στενέχει και να έχει, όσο τεχνικό εξοπλισμό και να έχει, δεν μπορεί πλέον. Δεν μπορεί να ανταπεξέλθει πλέον στις ανάγκες. Γιατί ξεκινάει από την Ιπάτη, φτάσει στα Κάμενα Βούρλα. Όσο και να θέλουν οι άνθρωποι, όσο και να μπορούν, δεν μπορούν να ανταπεξέλθουν στις ανάγκες της πόλης. Μας στηρίζει ο Δήμος. Μας στηρίζει, ναι. Δεν έχουν παράπονο και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πολύ σημαντικό. Θέλω να μου πείτε τι δράσεις έχετε κάνει μέχρι τώρα. Πέρσι καθαρίσαμε τον Προφήτη Ηλία, στα πλαίσια του Let's Do It. Γιατί σήμερα θα μιλήσουμε για το Let's Do It. Πέρσι καθαρίσαμε τον Προφήτη Ηλία. Φέτος, δεύτερη χρονιά, καθαρίζουμε το Ξηριά. Καλούμε τώρα τους Λαμιώτες, τους ενεργούς πολίτες της Λαμίας, καλούμε περιβαλλοντολογικές ομάδες, συλλόγους, πολιτιστικούς συλλόγους, τα όμορα χωριά, Λίβρη, Μανθίδη, Ροδίτσα κλπ. Να επικοινωνήσουν μαζί μας για να μπορέσουμε να κάνουμε τη δουλειά μας καλύτερα. Ως τώρα ποιοι συμμετέχουν στην όλη προσπάθεια που κάνετε? Όλοι οι πολίτες της Λαμίας, δηλαδή τουλάχιστον όσοι μπορούν να έρθουν. Πέρσι είχαμε προσέλευση, ήρθαν στον Προφήτη Ηλία. Φέτος ευχόμαστε να είναι περισσότεροι. Μακάρι. Αυτό ελπίζουμε και εμείς. Αυτό ελπίζουμε και εμείς. Και παρακαλάμε τους πολίτες της Λαμίας να έρθουν την Κυριακή στις 14 του Απρίλη στο Ξηριά να καθαρίσουμε την περιοχή και ειδικά τον χώρο που ήταν στεγασμένοι τσιγκάνοι. Γιατί και πέρα φαντάζεστε ότι θέλει πολλή δουλειά. Τώρα όσοι έχουν δικά τους φυσικά μηχανήματα κλπ. Αγροτικά, φορτηγά και μπορούν να βοηθήσουν, και αυτοί είναι ευπρόσδεκτοι. Μάλιστα. Υπάρχει ευαισθητοποίηση στις μέρες μας, τι πιστεύετε? Δεν ξέρω τώρα. Πιστεύω ότι ο κόσμος πρέπει να ευαισθητοποιηθεί. Δηλαδή, δεν έχουν, το κάλεσμά μας δεν είναι έτσι όπως το θέλουμε μέχρι τώρα. Δηλαδή, δεν έχει ευαισθητοποιηθεί ο κόσμος έτσι όπως θα έπρεπε να ευαισθητοποιηθεί. Η Πρωτοβουλία Ενεργών Πολιτών, όπως σας είπα, κάθε μήνα κάπου καθαρίζει. Δεν έρχονται τόσο όσοι θα θέλαμε να έρθουν. Βέβαια, δεν φταίνουν οι πολίτες. Όχι, εκείνη την ενημέρωση. Δεν φταίνουν οι πολίτες. Είναι η ενημέρωση που έχει ο κόσμος. Πού μπορούν να απευθυνθούν οι πολίτες που μας βλέπουν? Έχουμε κάποια τηλέφωνα.
τηλέφωνα, να το βλέπω στην εικόνα αυτή τη στιγμή. Όπως επίσης μπορούν να απευθυνθούν και στην ΠΕΠΛΑ, δηλαδή στο site της Πρωτοβουλίας Ενεργών Πολιτών. Εκεί και να δηλώσουν συμμετοχή. Και όπως είπαμε προηγουμένως και τα όμορα χωριά. Ανθήλη, Ροδίτσα, Μαγνησία, εργατικά Μαγνησίας, Αφανός, Γαλανέικα, εργατικές κατοικίες από τα Γαλανέικα. Αυτά μπορούν να απευθυνθούν σε εμάς για να μπορέσουμε να συνεργαστούμε. Πόσο σημαντικό είναι η εθελοντική προσφορά κάποιου? Σήμερα όπως είναι τα πράγματα, μόνο ο εθελοντισμός να μας σώσει. Δηλαδή πιστεύουμε, γι' αυτό γίνονται όλες αυτές οι δραστηριότητες για τον εθελοντισμό. Να ευαισθητοποιηθεί ο κόσμος. Να αρχίσει να πάρει την κατάσταση στα χέρια του. Ας πούμε, δεν θα ήταν άσχημο να δημιουργηθούν κάποια συνοικιακά συμβούλια. Όλες οι περιοχές να κάνουν συλλόγους και να πάρουν την κατάσταση στα χέρια τους. Γιατί όπως είπαμε και προηγουμένως, ο Δήμος πλέον δεν μπορεί. Και να θέλει. Όχι, δεν υπάρχει περίπτωση να μην θέλει. Θέλει, τη δουλειά του κάνει ο Δήμος. Αλλά δεν μπορεί, είναι αδύνατο. Είναι δύσκολα τα πράγματα. Είναι πολύ δύσκολα τα πράγματα. Σίγουρα. Θέλω να πούμε λίγο στους τηλεθεατές μας, στο site, τι μπορεί να βρει κανείς. Στο site που αναφέραμε. Στο site της ΠΕΠΛΑ μπορεί να βρει τα πάντα. Γιατί η Πρωτοβουλία Ενεργών Πολιτών ενεργοποιείται εδώ και 3 χρόνια. Έχει ευαισθητοποιηθεί και σε περιβαλλοντικά θέματα, αλλά και σε προβλήματα των πολιτών. Και όχι μόνο. Δηλαδή, πιστεύω ότι τα μέλη της Πρωτοβουλίας Ενεργών Πολιτών ανταποκρίνονται πλήρως στον τίτλο. Ανταποκρίνονται πλήρως στον τίτλο ενεργοί πολίτες. Και πιστεύω ότι τα πάμε καλά. Μέσω του προσώπου μας στο Δημοτικό Συμβούλιο θέτουμε θέματα σοβαρά. Ωραία. Τι μπορεί να γίνει, ποιες ενέργειες μπορούν να γίνουν για να γίνει πιο γνωστή η δράση σας και να μπορεί να συμμετέχει πιο πολλοί κόσμος? Τώρα, μια εκπομπή σαν αυτή τώρα, μέσω ίντερνετ, από εκεί από τώρα. Το ίντερνετ παίζει πολύ σημαντικό ρόλο. Πλέον. Το αναφέραμε και πριν. Έτσι. Ποιους στόχους έχουμε βάλει σαν ενεργοί πολίτες? Σε περιβαλλοντικά θέματα, να ευαισθητοποιήσουμε τον κόσμο. Δηλαδή, να ευαισθητοποιήσουμε τον εθελοντισμό. Γιατί, όπως είπαμε και προηγουμένως, ο εθελοντισμός πλέον είναι το παν. Να ευαισθητοποιηθεί ο κόσμος της Λαμίας, να αρχίσει να συμμετέχει στις ίδιες ομάδες που υπάρχουν, αλλά από κάποιο σημείο και έπειτα να δημιουργηθούν και τοπικά συμβούλια. Δηλαδή, κάθε συμβούλιο, κάθε τοπικό σχολείο να έχει και το δικό του συμβούλιο για να πάρει την τύχη του στα χέρια. Όχι μόνο στον καθαρισμό, σε όλα τα προβλήματα. Αυτό που αναφέρατε και πριν. Σε όλα τα προβλήματα πλέον. Να πούμε για ακόμη μια φορά πού μπορούν να δηλώσουν συμμετοχή. Είπαμε στα τηλέφωνα που φαίνονται στην οθόνη και στο site της Πρωτοβουλίας. Δηλαδή, αν χτυπήσουμε στο Google το Πρωτοβουλία Ενεργών Πολιτών, θα μας βγάλει στο site της Πρωτοβουλίας. Μάλιστα, πολύ ωραία. Κάποιες προγραμματισμένες δράσεις πέρα από αυτή που αναφέραμε στις 14 Απριλίου. Έχουμε στο εξής. Βεβαίως, σας είπα και τον επόμενο μήνα έχουμε στο σιδηροδρομικό σταθμό της Λαμίας. Ωραία. Θα καθαρίσουμε το σιδηροδρομικό σταθμό και τον επόμενο μήνα άλλοι. Ξεκινήσαμε πριν 3 χρόνια από την πηγή του Αχιλλέα, πήγαμε στο μνημείο του Τσαλτάκη, καθαρίσαμε τις Θερμοπύλες, μετά ανεβήκαμε στις εισόδους της πόλης. Δηλαδή κάθε μήνα κάνουμε και μια περιβαλλοντολογική δραστηριότητα. Έχετε βγάλει ένα συγκεκριμένο πρόγραμμα που ξέρετε ήδη τι θα κάνετε? Όχι, έχουμε, ας πούμε, όταν μαζευόμαστε, κάνουμε κάποιες εισηγήσεις και από εκεί και πέρα αποφασίζουμε. Μήνα με το μήνα? Ναι. Κάθε μήνα δηλαδή? Κάθε μήνα έχουμε και μια δραστηριότητα. Ωραία, μάλιστα. Είμαστε αισιόδοξοι για το μέλλον? Πολύ, πολύ. Σε αυτό το θέμα, στο περιβαλλοντικά θέμα είμαστε πολύ αισιόδοξοι. Και πιστεύω ότι θα τα πάμε καλά. Γιατί δεν νομίζω να γίνει διαφορετικά. Πρέπει όλοι να βάλουν το λιθαράκι. Βέβαια. Λιθαράκι. Και με τη βοήθεια του Δήμου, ο Δήμος είναι, όπως είπαμε, μια συμπαραστάτηση. Πάντα στην άλλη προσπάθεια. Ναι, στην άλλη προσπάθεια. Πολύ ωραία. Να σας ευχαριστήσω. Δεν ξέρω αν θέλετε κάτι να συμπληρώσετε. Όχι, δεν θα ήθελα. Απλώς καλούμε τους πολίτες της Λαμίας στις 14 του Απρίλη, στο Ξηριά. Τα όμορα χωριά, όπως είπαμε προηγουμένως, Ανθήλη, Ροδίτσα, εργατικά, Μαγνησία, Γαλανέικα, εργατικές κατοικίες από Γαλανέικα, να είναι μαζί μας και να ανταποκριθούν στο κάλεσμα για να μπορέσουμε να καθαρίσουμε αυτόν τον τόπο που λέγεται Ξηριάς, τον πανέμορφο τόπο που λέγεται Ξηριάς. Επίσης μπορείτε να δημιουργήσετε και ένα Facebook που μπορούν να σας βρίσκουν. Έχουμε. Για να έχετε και Facebook. Με προστασία του περιβαλλοντική ομάδα προστασίας του Ξηριά Λαμίας. Πολύ ωραία, γιατί και οι νέοι θα μπορούν να απευθυνθούν εκεί. Γιατί και οι νέοι είναι πλέον πιο ευαισθητοποιημένοι. Και το ίντερνετ σήμερα είναι το πάνω. Έτσι. Εκεί βρίσκεις τα πάντα. Έτσι, σίγουρα. Πολύ ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά.